Μια μικρομεσαία επιχείρηση στην Κρήτη, συνδυάζοντας την τεχνολογία με την παράδοση, κατάφερε να κάνει την Alloy γνωστή σε ολόκληρο τον κόσμο. Πολύτιμη σύμμαχος στην προσπάθειά της ήταν η Κοσμοτέ. Πριν 20 χρόνια ουσιαστικά είχα την ιδέα ότι η Alloy, επειδή πραγματικά τη χρησιμοποιούσαν αρκετά στα καψίματα, σκέφτηκα ότι αυτό θα ήταν πάρα πολύ καλό να το εμφιαλώσουμε. Και έτσι ήρθα εδώ στα Μάλια. Το κτήμα που βρισκόμαστε είναι βιολογικής καλλιέργειας και από τις μετρήσεις που έχουμε από τα πανεπιστήμια, αυτό που φαίνεται είναι ότι πραγματικά είναι η καλύτερη Alloy που υπάρχει αυτή τη στιγμή στον κόσμο. Μετά τις σπουδές μου στην Αγγλία, αποφάσισα ότι ο πατέρας μου έχει πραγματικά δημιουργήσει μια αρχή και κάτι το οποίο μπορώ και να το διαφοροποιήσω, αλλά και να το πάμε παραπέρα. Σε καινούργια καινοτόμα προϊόντα, σε καινούργιες αγορές, όπως ας πούμε τα καλλιτικά μας, τα οποία περιέχουν μέχρι και 99,10% Alloy. Τα smoothies μας είναι 8% κριτική βιολογική Alloy. Στα Χανιά δημιουργήσαμε την πρώτη καφετοποιημένη μονάδα επεξεργασίας Alloy στην Ελλάδα, στην οποία φανταστείτε ότι μπαίνει μέσα το φύλλο από το χωράφι, όπου την άλλη μέρα το πρωί ξεκινάει και επεξεργάζεται για να μπορεί να μπει μέσα στο μπουκάλι. Η Κοσμοτέ καλύπτει όλες τις επικοινωνιακές ανάγκες της εταιρείας μας, τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Ιδιαίτερα δε με την υπηρεσία Internet Backup μας προσφέρει μια εφεδρική πρόσβαση στο ίντερνετ και έχουμε την δυνατότητα να είμαστε πάντα online. Η επιχείρηση, αξιοποιώντας την τεχνολογία, κατόρθωσε να ξεχωρίσει σε Ελλάδα, Ευρώπη, Αμερική και Καναδά, διαθέτοντας ετησίως 1 εκατομμύριο μπουκάλια Alloy.